Έχεις κάνει βόλτα στις ελιές σου το φθινόπωρο? Σε τι κατάσταση βρίσκονται? Θες να δεις 3 ελιόφυτα με διαφορετική καλλιέργεια, τι εικόνα παρουσιάζουν στα μέσα του Νοέμβρη? Γεια σου, είμαι ο Γιώργος και παρακολουθείς το κανάλι της Κρέταν Σπόρα. Αν μόλις ανακάλυψες το κανάλι μας, έλα στην παρέα μας πατώντας το κόκκινο κουμπί που γράφει εγγραφή και κάνε κλικ στο καμπανάκι για να μην χάνεις τα νέα επεισόδια. Βρισκόμαστε στο Ηράκλειο της Κρήτης. Σήμερα θα σου δείξω 3 όμορα ελιόφυτα με διαφορετική καλλιεργητική φροντίδα. Τι εικόνα παρουσιάζουν μέσα στο Νοέμβριο? Φτάσαμε στο πρώτο ελιόφυτο. Πρόκειται για ένα ξηρικό ελαιόνα. Έχει γίνει ένα σχετικά βαρύ κλάδεμα. Και ζυζανιοκτονία με φρέζα. Το ελιόφυτο παρουσιάζει αυτήν εδώ τη μορφή. Μικρή παραγωγή, μικρούς μαύρους καρπούς, αφυδατωμένους, και σχετικά καλή βλάστηση. Συνεχίζοντας τη βόλτα μας, φτάνουμε σε αυτό εδώ το ελιόφυτο, που είναι όμορο με το προηγούμενο. Αυτό το ελιόφυτο είναι ποτιστικό. Έχει γίνει και σε αυτό ζυζανιοκτονία με φρέζα και έχει ένα ήπιο κλάδεμα. Όπως παρατηρείς, εδώ ο καρπός είναι πράσινος και πιο χοντρός. Η βλάστηση είναι αρκετά καλή. Συνεχίζοντας, φτάνουμε στο τρίτο ελιόφυτο. Το ελιόφυτο αυτό είναι και αυτό ξηρικό, όπως το πρώτο. Η ζυζανιοκτονία που έχει γίνει εδώ είναι με χρήση θαμνοκοπτικού και είναι ένα σχετικά ελαφρύ κλάδεμα, καθάρισμα θα λέγαμε. Αυτό που παρατηρούμε εδώ είναι μια μικρή παραγωγή, καρπός μικρός, μαύρος και αφυδατωμένος, και πολύ μικρή βλάστηση. Πώς σου φάνηκε το επεισόδιο αυτό? Πήρες μερικές χρήσιμες πληροφορίες σχετικά με την καλλιέργεια της ελιάς? Γράψε μου κάτω στα σχόλια. Εμείς θα τα πούμε σύντομα με νέο επεισόδιο.
Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά. Γεια σας.